Πλωτή προβλήτα νούμερο 3. Όπου έχει πολύ δουλειά. Για να δούμε σύνδεση με τον τόκο, καδένες. Η επιφάνεια είναι ξύλινη. Ήδη φαίνεται ότι είναι κυκλημένο το πρώτο τμήμα και παρουσιάζει ισομετρική διαφορά με το δεύτερο. Από αυτή την πλευρά είναι ψηλότερα και από την πλευρά χαμηλότερα. Συνδέονται πάλι τα δύο τμήματα με καδένες. Η ίδια κατάσταση επικρατεί. Αν δούμε όλα τα τμήματα, κανένα όμως δεν είναι στο ίδιο επίπεδο με το άλλο τμήμα. Όλα παρουσιάζουν, όλα γέρνουν και είναι κυκλωμένα. Ισομετρική διαφορά. Άλλοι συνδέονται με καδένα επιφανείας, ισομετρική διαφορά. Δεν βρίσκεται κανένα τμήμα στο ίδιο επίπεδο με το άλλο. Το ίδιο φαινόμενο και εδώ. Συνδέονται με καδένα στην επιφάνεια. Υπάρχει μεγάλη κλίση στη δεξιά πλευρά, περί τους 30 πόντους ανάλογα τον κυματισμό προς τα κάτω, ενώ από την αριστερή πλευρά προς τα πάνω. Συνδέονται πάλι με καδένα τα τμήματα. Πάλι μεταξύ τους με καδένα, ακριβώς πάλι το ίδιο φαινόμενο. Αυτή η πλευρά είναι χαμηλότερη και τα 30 πόντους και αυτή η πλευρά είναι ψηλότερα σε σχέση με το άλλο τμήμα. Τα τμήματα είναι και... μάλιστα. Καταρχήν εδώ δεν συνδέεται το ένα τμήμα με το άλλο με καδένα. Η κλίση είναι εξαιρετικά μεγάλη. Είναι σίγουρα 30 πόντι η κλίση, η απόσταση μεταξύ τους και προς τα δω ανηφόρα. Κανένα τμήμα δεν είναι οριζόντιος προς το διαμήκη άξονά του. Εξαιρετικά. Εδώ πέρα μια περίεργη σύνδεση των τμήματων με καδένα και με ένα σκάφος. Έχει εγκυροβολήσει το σκάφος. Πάλι το ίδιο. Απόσταση μεγάλη. Καδένα. Φαίνονται καδένες στο βυθό, ενδεχομένως αποτελούν τυχιαστή στήριξη των τμήματων. Καδένα, κενό περί τους 25 πόντους, εξαιρετικά χάλια. Για να δούμε την προβλήτα 3. Στην προβλήτα 3 δεν φαίνεται να υπάρχει καδένα στο βυθό. Φαίνεται ένα μπλόκι, αλλά δεν φαίνεται να υπάρχει καδένα συγκράτησης. Από την επιφάνεια τουλάχιστον δεν φαίνεται.